λίγο μετά την ομιλία της Μπεναζίρ Μπούτο σημειώθηκε αυτή η επίθεση, τόσο επίθεση αυτοκτονίας όσο και επίθεση, ένοπλη επίθεση εναντίον της ίδιας και του πλήθους. Η ίδια τραυματίστηκε σύμφωνα με το σύζυγό της στο λαιμό, υποβλήθηκε σε επίγουσα επέμβαση, μεταφέρθηκε ανέστητη στο νοσοκομείο, υποβλήθηκε σε επίγουσα επέμβαση, αλλά τελικά πριν από λίγο η ηγέτης του Λαϊκού Κόμματος του Πακιστάν υπέκυψε στα τραύματά της. Ο πατέρας της το 1979 εκτελέστηκε και ο ίδιος, ο Ζουλφικάρ Αλί Μπούτο, από τον πρόεδρο τότε, το Μουχάμεντ Ζιαουλ Χακ του Πακιστάν. Τώρα όλα αυτά λίγες ημέρες πριν από τις γενικές εκλογές του Πακιστάν, στις 8 Ιανουαρίου ακριβώς, και κατά τη διάρκεια πολλών προεκλογικών συγκεντρώσεων. Είχαμε νωρίτερα και άλλη επίθεση σε συγκέντρωση άλλου υποψηφίου, του Ναουάζ Σαρίφ, και οι 4 υποστηρικτές του σκοτώθηκαν. Τώρα βεβαίως τα βλέμματα στρέφονται σε αυτή την υπόθεση, στην επίθεση εναντίον της Μπεναζίρ Μπούτο, τη δεύτερη επίθεση, θυμίζουμε, εναντίον της. Η πρώτη ήταν την ημέρα που επέστρεψε στο Πακιστάν με 130 υποστηρικτές της να βρίσκουν το θάνατο εκείνη την ημέρα. Η δεύτερη επίθεση στάθηκε μοιραία και για την ίδια. Μάλιστα, η είδηση κάνει το γύρο του κόσμου και μοιάζει η κατάσταση στο Πακιστάν λίγο πριν από τις εκλογές να είναι εκτός ελέγχου. Εξαιρετικά βέβαιη, να προσθέσουμε, Σπύρο, η κατάσταση. Είχαμε πριν από λίγες μέρες και την άρση της κατάστασης έκτακτης ανάγκης που επέβαλε ο Περβέζ Μουσάραφ, ο πολίτης πλέον Περβέζ Μουσάραφ, μετά από αρκετές εβδομάδες. Τώρα βεβαίως η αβεβαιότητα εντείνεται και λίγες ημέρες πριν τις εκλογές κανείς βέβαια δεν μπορεί να προεξοφλήσει τι σημαίνουν όλα αυτά για το Πακιστάν αυτή τη στιγμή. Βλέπουμε πλάνα εμείς από μετά μέσα στην βομβιστική επίθεση, όπως μας είπες, ένας βομβιστής αυτοκτονίας, ο οποίος προκάλεσε το θάνατο σε ακόμη 15, τουλάχιστον 15 ανθρώπους. Για 15 με 20 νεκρούς ακόμη κάνουν λόγο οι πληροφορίες από τις τοπικές αρχές και από την αστυνομία. Βεβαίως η Μπεναζίρ Μπούτο είναι αυτή τη στιγμή το όνομα που βλέπει κανείς στις οθόνες σε όλα τα ειδησιογραφικά πρακτορία του κόσμου. Το βλέπουμε και εμείς από το BBC, από το CNN, όλα τα διεθνή ειδησιογραφικά πρακτορία μεταδίδουν αυτή τη στιγμή το θάνατο της γυναίκας που είδαμε πριν από λίγο, της Μπεναζίρ Μπούτο, μετά από βομβιστική επίθεση. Υπάρχει κάποια επίσημη αντίδραση, Κατερίνα, μέχρι στιγμής από την κυβέρνηση? Επίσημη αντίδραση δεν υπάρχει, καθώς μόλις επιβεβαιώθηκε και από το ίδιο της το κόμμα, το Λαϊκό Κόμμα του Πακιστάν, ο θάνατός της, και ο σύζυγός της έκανε μέχρι πριν από λίγο, επιβεβαίωνε μέχρι πριν από λίγο ότι είναι πράγματι κρίσιμη η κατάστασή της. Τώρα, πριν από ελάχιστα λεπτά, είχαμε την επιβεβαίωση από το κόμμα ότι υπέκυψε στα τραύματά της μέσα στο χειρουργείο. Και του επεισοδίου αυτού της βομβιστικής επίθεσης είχε προηγηθεί ένα άλλο αιματηρό επεισόδιο, μας λες, συγκέντρωση του Ναουάζ Σαρίφ στο Ισλαμαμπάντ, την πρωτεύουσα του Πακιστάν. Εκεί κάποιοι υποστηρικτές του επιχείρησαν να κρεμάσουν να αναρτήσουν ένα πανό κοντά στο εκλογικό κέντρο άλλου υποψηφίου και δέχτηκαν επίθεση από άγνωστους ενόπλους. 4 από αυτούς σκοτώθηκαν και πολλοί ακόμη τραυματίστηκαν. Σπύρο, ήταν μια πολύ κακή μέρα για το Πακιστάν. Να δούμε ποια θα είναι τώρα η αντίδραση του Προέδρου. Οι υποστηρικτές του Σαρίφ εκεί απέδωσαν την επίθεση εναντίον των υποστηρικτών τους, ανθρώπους του Μουσάραφ. Κατερίνα Αλεξανδρίδη, βεβαίως, κυρίες και κύριοι, για οτιδήποτε νεότερο προκύψει, θα διακόψουμε πάλι το πρόγραμμά μας για να σας το μεταδώσουμε αυτές τις τελευταίες εξελίξεις στο Πακιστάν. Προς το παρόν, γεια σας.